Πάμε τώρα με αφορμή όσα λέγαμε νωρίτερα για την απεργία της ΠΝΟ. Θέλει να παρέμβει ο κύριος Γκιόκας από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος και είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Μιλώ για τη 48ωρη απεργία σήμερα και αύριο και τα δεμένα πλοία. Κύριε Γκιόκα, καλό μεσημέρι. Γεια σας. Καλό μεσημέρι. Γεια σας. Ελάτε, σας ακούμε. Ναι, πήρα να παρέμβω στην εκπομπή σας, όχι για την απεργία αυτή καθεαυτή, αλλά για αυτό το ακατάσχετο ιβρεολόγιο, του κυρίου Πρωτοσάλτε από το πρωί και στο ραδιοφωνικό σταθμό του Σκάι. Ποιο ιβρεολόγιο, κύριε Γκιόκα, ακούσατε κάποια ύβρη? Βεβαίως. Και για πείτε μου μία. Για κοινωνικό εκβιασμό του κουβέντου. Κοινωνικός, δεν είναι ύβρης ο κοινωνικός εκβιασμός. Και άλλα μάλλον δεν ξέρετε τι θα πει η λέξη ύβρης. Δεν γνωρίζετε. Τα πράγματα. Λοιπόν, οι απεργίες. Πρώτα απ' όλα λοιπόν ανακαλέστε την ύβρη. Κύριε Γκιόκα, ακούστε, κύριε Γκιόκα, εγώ δεν τρομοκρατούμε από το κουκουέ. Παρακαλώ. Ανακαλέστε τη λέξη ύβρης. Ανακαλέστε. Κύριε Πρωτοσάλτε, δεν ανακαλώ τίποτα. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο. Καλημέρα σας. Κύριε Γκιόκα, δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο. Γιατί η παρέμβαση του κύριου Γκιόκα γίνεται για μένα. Ναι, ναι, θα απαντήσω. Την ώρα που δεν ανακαλείτε, κλείσαμε. Κύριε Γκιόκα, κλείσαμε. Κύριε Γκιόκα, μισό λεπτό. Θα δώσουμε στον κύριο Γκιόκα. Μου λέει ότι βρίζω. Εγώ όμως δεν έβρισα. Παρακαλώ, ανακαλέστε λοιπόν. Ανακαλέστε πρώτα. Κύριε ανακαλέστε διασμό, πρώτα, κύριε Γκιόκα. Όχι, δεν πρέπει να πείτε τίποτα. Ανακαλέστε όπως είστε τώρα. Εγώ δεν τρομοκρατούμε από το κουκουέ. Ακούστε τώρα, όχι αλλού αυτά. Να τα κάνετε αλλού αυτά. Όχι σε μένα. Ανακαλέστε τώρα όπως είστε. Ακούστε με λίγο. Ακούστε με λίγο. Αφήστε τώρα να τα ακουστεί το κουκουέ ή όχι. Ανακαλέστε τώρα τη λέξη ύβρι. Ωραία, κλείσαμε. Γεια σα. Μισό λεπτό. Δευτερόλεπτο. Κύριε Γκιόκα, βοηθήστε μας ένα λεπτό, κύριε Γκιόκα, για να ηρεμήσουμε. Διαφημίσεις και θα επιστρέψουμε με την απάντησή σας αμέσως μετά. Μας πιέζει ο χρόνος. Σας δίνουμε το λόγο απευθείας να απαντήσετε για να το κλείσουμε το θέμα. Ελάτε. Ο κοινωνικός εκβιασμός πάντως δεν είναι ύβρις. Πάμε παρακάτω τώρα. Κατά τη γνώμη μας είναι. Πάμε παρακάτω. Όχι, δεν είναι. Μα δεν μπορεί να είναι. Ναι, αλλά έτσι δεν θα κάνουμε δουλειά. Πείτε το, κύριε Γκιόκα, να φύγουμε από τις ύβρις. Απάντηση, ελάτε. Γίνονται από τα σωματεία. Και τις συνδικαλιστικές οργανώσεις των εργαζομένων. Και όχι επειδή τις αποφασίζει ένα κόμμα. Μάλιστα. Όχι, okay, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας, κύριε Γκιόκα. Αυτή τη στιγμή πάνω από 20 κλάδοι εργαζομένων είναι σε απεργία. Επειδή κάνει επαναστατική γυμναστική το κουκουέ. Γεια σας, χαρήκαμε πολύ. Να είστε καλά. Αυτή είναι η δημοκρατία σας, κύριε Πρωτοσάλτε. Γεια σας, Και εσείς δεν αφήνετε τον εκπρόσωπο ενός κόμματος να μιλήσει όταν εσείς κύριε Γκιόκα, από το πρωί, κύριε Γκιόκα, θέλετε να το κλείσετε, παρακαλώ. Ωραία, ας το πει να κλείσουμε. Πείτε το να το κλείσουμε. Είναι η δημοκρατία σας. Ναι, αφήστε τον κύριο Πορτοσάλτε. Ενώ στη δημοκρατία της δικτατορίας του προλεταριάτου θα υπήρχε αντίλογος, μου λέτε. Οκ, πολύ ωραία. Από τα σωματεία και τις συνδικαλιστικές οργανώσεις των εργαζομένων, επειδή το θέλουν οι ίδιοι εργαζόμενοι και το ΚΚΕ στηρίζει τα δίκαια κύριε Γκιόκα, θέλω μια ερώτηση στον εκπρόσωπο. Κύριε Γκιόκα, μισό λεπτό. Ακούστε με. Ωραία, το είπατε. Ερώτηση, κύριε Γκιόκα. Εσείς αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή πολίτες που μας παρακολουθούν, οι οποίοι είχαν προγραμματίσει να φύγουν αύριο και αναγκάζονται να αλλάξουν όλο το πρόγραμμα, τις δουλειές τους κλπ. Αυτό το καταλαβαίνετε ότι ταλαιπωρούνται κάποιοι. Τα αιτήματα των αυτεργατών, κύριε Αναστασοπούλου, αφορούν και τους νησιώτες, οι οποίοι είναι απομονωμένοι όλο το χρόνο, αφορούν και τους ανθρώπους που θέλουν να ταξιδέψουν σε νησιά. Επί μία εβδομάδα η επαναστατική γυμναστική του ΚΚΕ στερεί τους πολίτες που ζουν στα νησιά από την ακτοπλοϊκή σύνδεση. Καλημέρα σας. Γεια σας. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια στην επανάσταση του ΚΚΕ. Γεια σας. Κύριε Αναστασοπούλου, μπορώ να μιλήσω? Κύριε Γκιόκα, αλλά πρέπει να το κλείσετε σε 10 δεύτερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Χαρήκαμε πολύ. Να ξέρει ποιος είναι ποιος. Χαρήκαμε πολύ. Γεια σας, κύριε Γκιόκα. Τα είπατε. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Αν το κουκουέ καλά κάνει και στηρίζει ή όχι τα αιτήματά του.